Φίλοι ακροατές, καλώς ήρθατε στον όμιλο οπτικοακουστικού γραμματισμού του Ζανίου Προτύπου Γυμνασίου Πειραιά. Σήμερα έχουμε την τιμή να έχουμε μαζί μας τον καθηγητή φιλολογίας του σχολείου μας, κύριο Αμπανάβα Νικόλαο. Σε ποια ηλικία αποφάσισατε να γίνετε φιλόλογος και γιατί? Καταρχήν, εγώ ξεκίνησα σαν θεολόγος. Έχω 2 πτυχία, θεολογίας και φιλολογίας, και ξεκίνησα τη δουλειά ως θεολόγος και την οποία απολάμβανα. Κάποια στιγμή αποφάσισα να αλλάξω αντικείμενο, όχι γιατί δεν μ' άρεσε το προηγούμενο, αλλά γιατί ήθελα να επεκταθώ και σε άλλους τομείς γνώσης, οι οποίοι εξίσου με ενδιέφεραν. Και ήταν μια ευκαιρία η οποία μου παρουσιάστηκε και επωφελήθηκα από αυτή την ευκαιρία και έγινα και φιλόλογος. Συνολικά δουλεύω στη μέση εκπαίδευση 28 χρόνια. Πολύ ωραία. Είστε φιλόλογος για πολλά χρόνια. Ας συνεχίσουμε τώρα στην επόμενη ερώτηση. Αν δεν γινόσασταν φιλόλογος, τι θα επιλέγατε να γίνετε? Θα επέλεγα να γίνω συγγραφέας. Γιατί από μικρός μου άρεσε η λογοτεχνία, μου αρέσει να φαντάζομαι πράγματα, να πλάθω ιστορίες, να πλάθω χαρακτήρες, και θα διάλεγα αυτό, αν μπορεί να θεωρηθεί βεβαίως το να είσαι συγγραφέας, η συγγραφή βιβλίων μπορεί να θεωρηθεί επάγγελμα, αλλά πραγματικά αυτό θα ήθελα να γίνω, γιατί έτσι καταλαβαίνω την ερώτησή σας, δηλαδή τι θα ήθελα να είμαι, έτσι, τι θα μου άρεσε, τι θα μου τέριαζε. Πιστεύω ότι αυτό θα μου τέριαζε και θα μου άρεσε. Κατά τη γνώμη μου, ναι, ο συγγραφέας είναι ένα επάγγελμα και μάλιστα είναι ένα από τα αγαπημένα μου. Να συνεχίσουμε τώρα στην επόμενη ερώτηση που έχει σχέση με το μάθημα που κάναμε. Αν ήσασταν ο ήρωας Μαρκοβάλντου, τι θα κάνετε στη θέση του? Νομίζω ότι μέσα στο μυθιστόρημα ο ήρωας Μαρκοβάλντο είναι μόνος του. Τις ευαισθησίες του δεν τις καταλαβαίνει κανένας. Δεν έχει φίλους και βλέπει τους άλλους ως ανταγωνιστές. Με αυτή την έννοια λυπάμαι τον ήρωα. Αν ήμουν ο Μαρκοβάλντο, θα κοιτούσα να φτιάξω μια ομάδα φίλων, συντρόφων που αγαπάνε τη φύση και να αγωνιστούμε για τα δικαιώματα της φύσης και να μοιραστώ με τους συνανθρώπους μου τις δικές μου ευαισθησίες και να αγωνιστώ για να βελτιώσω τη ζωή των ανθρώπων μέσα στις πόλεις. Πολύ ωραία η απάντησή σας και έχετε δίκιο. Ας συνεχίσουμε τώρα στην 4η ερώτηση. Ποιο είναι το αγαπημένο σας τραγούδι, ελληνικό και ξένο? Όταν ήμουν μικρός μου άρεσε ένα συγκρότημα rock που λεγόταν Doors. Είχε ένα τραγουδιστή ποιητή που λεγόταν Jim Morrison. Πολλά τραγούδια από το συγκρότημα αυτό μου αρέσουν και ακόμα και τώρα μου αρέσουν. Πολύ μου αρέσει το δυνατό, γιατί έχει πολύ δυνατό στίχο και δυνατό έτσι χορευτικό, το οποίο το ακούω καμιά φορά και σήμερα ακόμα. Λέγεται Break on Through to the Other Side. Πολύ ωραίο τραγούδι. Το έχω ακούσει και εγώ αυτό και μου αρέσει πολύ. Αλλά από ελληνικά ποιο είναι το αγαπημένο σας? Το ελληνικό τραγούδι, και εκεί υπάρχουν ωραία ελληνικά τραγούδια. Αυτή τη στιγμή δεν μου έρχεται κάποιο, αλλά σκέφτομαι το τραγούδι του Νικόλα του Άσημου που λέει «Έχει το νου σου στο παιδί. Όσο υπάρχει το παιδί, υπάρχει ελπίδα». Αυτό το τραγούδι δεν το έχω ακούσει, αλλά λογικά θα είναι ωραίο. Πάμε τώρα και στην τελευταία ερώτηση για σήμερα. Πείτε μας ένα κρυφό σας ταλέντο. Κρυφό μου ταλέντο. Μάλλον καταλαβαίνω εν ερώτηση κάτι το οποίο έχω μέσα μου και το οποίο δεν μου δόθηκε η δυνατότητα να το εκφράσω. Θα ήθελα να ήμουν δημοσιογράφος, αλλά δημοσιογράφος όχι από αυτούς που κάθονται στον καναπέ ή στην τηλεόραση πίσω από κάμερες, αλλά θα ήθελα να ήμουν έτσι δημοσιογράφος, πολεμικός ανταποκριτής. Ναι, αυτό. Εκεί πέρα που γίνεται η δράση και που γράφονται τα γεγονότα. Αυτό θα μου άρεσε. Πολύ επικίνδυνο αυτό,
αλλά αυτό είναι έτσι που με συνεπέρνει. Αυτά. Σας εύχομαι κάθε επιτυχία και καλή πορεία να έχετε σε αυτό το σχολείο, στη ζωή σας. Έτσι. Και να ξέρετε ότι εγώ τουλάχιστον από την πλευρά μου θα είμαι πάντα δίπλα σας. Ευχαριστούμε κύριε Μπανάβα. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε.